Καλημέρα. Ξεκίνημα μηχανής Polar 76E. Ανοίγουμε το κεντρικό διακόπτη. Περιμένουμε να πάρει στροφές και στη συνέχεια πατάμε το πράσινο κουμπάκι. Θα βγάλει 0. Πατάμε το χερούλι να έρθει μπροστά η γωνία και αυτή θα πάει πάλι πίσω για να κάνει reset. Η μηχανή είναι έτοιμη για να κόψουμε. Κάνε ένα κόψιμο. Αυτή είναι η λειτουργία της. Τώρα θα πάμε στην αλλαγή του μαχαιριού. Τα εργαλεία που είναι για να χρησιμοποιήσουμε για την αλλαγή του μαχαιριού είναι το ταφ, είναι το λευγεδάκι και είναι και τα δύο βιδάκια για να συγκρατήσουμε το μαχαίρι. Και θέλουμε και ένα κλειδί 36. Πού είναι, φέρ το εδώ. Και το 36 κλειδί. Είμαστε έτοιμοι για αλλαγή μαχαιριού. Ξεκινάμε βγάζοντας την πρώτη βίδα δεξιά στο μαχαίρι. Στη συνέχεια βάζουμε το λευγεδάκι ακριβώς εδώ στην εγκοπή. Εκεί. Και είμαστε έτοιμοι για να κάνουμε αλλαγή μαχαιριού. Πατάμε την πρέσα με το πόδι και κάνουμε στη μηχανή τάκα τάκα μέχρι να πάει στο σημείο ακριβώς εδώ που έχει το λευγεδάκι. Εδώ. Πήγαινε το λίγο ακόμα. Έφυγε πάλι από την αρχή. Πάλι έφυγε, ξαναβάλω το πάλι από την αρχή. Λίγο. Όπα, εκεί. Ακριβώς σε αυτό το σημείο ενώνονται τα δύο κόκκινα. Εκεί είναι το νεκρό σημείο κάτω της μηχανής. Και τώρα βγάζουμε τις υπόλοιπες βίδες. Αφού βγάλουμε όλες τις βίδες, θα πατήσουμε τάκα τάκα τη μηχανή να ανέβει προς τα επάνω. Η μηχανή, ο καθρέφτης ανέβηκε προς τα πάνω, το χερούλι αυτό εδώ συγκρατεί το μαχαίρι για να μην πέσει κάτω και τώρα είμαστε έτοιμοι για να αφαιρέσουμε το μαχαίρι επάνω από τη μηχανή. Βάζουμε τα δύο λευγεδάκια, αυτά εδώ. Τα βιδώνουμε. Βγάζουμε το λευγεδάκι και βγάζουμε και το μαχαίρι. Για να βάλουμε το καινούριο. Ακούμπησε το εδώ επάνω, εδώ. Προσέχουμε
γιατί είναι αιχμηρό και μπορεί να κόψουμε τα χέρια μας. Τώρα πάλι σε αυτή τη θέση που είμαστε θα ξεκινήσουμε να βάλουμε το μαχαίρι. Για να βάλουμε όμως το μαχαίρι πρέπει να σηκώσουμε αυτό το καθρέφτη εδώ πίσω από αυτά τα δύο μπράτσα, ένα και ένα απέναντι δύο. Θα σηκώσουμε τον καθρέφτη προς τα πάνω για να έχει περιθώριο μετά ο καθρέφτης να κατέβει προς τα κάτω άμα θέλουμε να κάνουμε ρύθμιση στο μαχαίρι. Λύνοντας από πίσω το μπράτσο θα δείτε πως ανεβαίνει ο καθρέφτης προς τα επάνω για να έχουμε περιθώριο να κόψουμε μετά. Ανέβασε το λίγο επάνω. Κάντο μια κίνηση να καταλάβει ο άνθρωπος τι λέμε. Ναι, έτσι ανεβαίνει, κατεβαίνει. Η σημασία είναι να είναι προς τα επάνω ο καθρέφτης για να έχουμε περιθώριο μετά να ρυθμίσουμε το μαχαίρι για να κόβει. Τελειώσαμε και αυτή τη διαδικασία. Πάμε στην τοποθέτηση. Αν η ρίγα αυτή εδώ θέλει αλλαγή και είναι φθαρμένη, την αλλάζουμε. Αν δεν θέλει, την αφήνουμε. Τοποθετούμε το μαχαίρι ακριβώς στην εγκοπή της ρίγας και στο σημείο εδώ στην άκρη να είναι πρόσωπο με αυτό το μπράτσο εδώ, με αυτό το πλαϊνό. Δώσ' του κι άλλο, δώσ' του. Εκεί. Αυτή είναι ακριβώς η θέση που θα τοποθετήσουμε το μαχαίρι όσον αφορά το δεξιά-αριστερά. Στη συνέχεια βάζουμε το λευγεδάκι για να κρατάει το μαχαίρι. Μεγάλη σημασία παίζει η εγκοπή του μαχαιριού να είναι ακριβώς το κόψιμο που έχει σημάδι στη ρίγα. Αφού το κρατήσουμε το μαχαίρι, τώρα πατάμε πάλι τάκα να κατέβει ο καθρέφτης προς τα κάτω. Πατάμε την πρέσα να κατέβει προς τα κάτω και ευθυγραμμίζουμε πάλι το μαχαίρι στην εγκοπή και να μην είναι πουθενά φρακαρισμένο. Βγάζουμε τα μπράτσα. Μεγάλη σημασία είναι να κρατάει αυτό εδώ το μαχαίρι και πατάμε τάκα. Προσέχουμε όταν κατεβαίνει εδώ μήπως είναι το μαχαίρι έξω και μας φρακάρει. Και ερχόμαστε πάλι στο σημείο εδώ στα κόκκινα. Λίγο ακόμα. Λίγο, πολύ λίγο. Όπα, τέλος. Ακριβώς εδώ πρέπει να είναι. Τα δύο κόκκινα να είναι στο ίδιο σημείο. Αν δεν είναι το μαχαίρι στη θέση του με τις τρύπες εδώ, βάζουμε ένα λευγεδάκι και κουνάμε το μαχαίρι δεξιά-αριστερά για να έρθει στο κέντρο της εγκοπής για να βιδώσουμε τις βίδες. Ξεκινάμε και βάζουμε τις βίδες. Σταματάω τώρα το βίντεο μέχρι να βάλουμε όλες τις βίδες και θα συνεχίσω πάλι.